Καλώς ήρθατε στο Τηλεκοντρόλ και σε ένα ακόμη spoiler για τη σειρά Παγιδευμένη. Εσείς αν θέλετε να μας βοηθήσετε, κάντε απλά ένα like στο κανάλι μας και μια εγγραφή. Η ύπαρξη του πτώματος, το πορπαγκάζ του Άκη, μπλέκει άσχημα την παρέα των παιδιών. Άκης, Νεφέλη, Λίνα, Δανάη και Θοδωρής οδηγούνται στην ασφάλεια. Η προανάκρισή τους προχωράει, αλλά όλα λένε την ίδια ιστορία. Δημήτρης και Ανδρέας παρακολουθούν την πορεία του αυτοκινήτου μέσα από τις κάμερες. Βλέπουν τον Άκη να σταματάει σε μια οικοδομή και κάποιους να φορτώνουν στο πίσω μέρος του αμαξιού το πτώμα. Όλη η παρέα αφήνεται ελεύθερη εκτός από τον Άκη. «Είμαι αθώος», διαμαρτύρεται εκείνος. Στη συνέχεια τηλεφωνεί στον Αλέκο. «Θέλω τη βοήθειά σου», του λέει. «Πώς τολμάς μετά την προδοσία σου? Και πού θα βρεις τα λεφτά?», είναι η απάντηση του δικηγόρου. «Θα σου δώσω κάτι πιο πολύτιμο από χρήματα. Δεν θα το πιστέψεις όταν το ακούσεις. Είναι για τον αδερφό του Δημήτρη και τον πατέρα της Άννα. Έλα και θα μάθεις», το αποκαλύπτει. Ο Αλέκος πηγαίνει στο κρατητήριο με τον Μάρκο να τον δει, τον Άκη. «Θα σου πω πόνο αν είμαι σίγουρος ότι θα βγω έξω από εδώ», του λέει ο κρατούμενος. «Εμπιστέψουμε», το απαντάει με τη σειρά του ο Αλέκος. Και έτσι εκείνος του λέει τα πάντα. «Αυτό που θα σου πω έγινε πριν 3 μήνες. Ο Θοδωρής, ο αδερφός του Δημήτρη και εγώ θα συναντιόμασταν στο πάρκο. Έτσι άργησα λίγο και όταν έφτασα ήταν εκεί ο πατέρας της Άν. Τον πήρε μαζί του, τους ακολούθησε. Τον πήγε στο νεκροταφείο. Ο Θοδωρής προσπάθησε να ξεφύγει, αλλά τον έπιασε. Τότε τον πήγε σε ένα εγκαταλειμμένο κτίριο για να το σκοτώσει. Όμως τελικά έγινε το ανάποδο. Ο Θοδωρής σκότωσε τον Κοσμά. Είσαι σίγουρος?», το ρωτάει ο Αλέκος. «Το είδα με τα μάτια μου», είναι η απάντησή του. Ο Αλέκος χορομπηδάει από τη χαρά του. «Αυτό κι αν είναι βόμβα, είναι και κάτι άλλο». Ο διοικητής της αστυνομίας, ο Σπύρος, κάλυψε το έγκλημα του γιού του. Πλέον ο Αλέκος έχει μείνει άφωνος, αλλά ο Άκης δεν σταματάει εκεί. Στη συνέχεια ακολούθησα τις οδηγίες του Άγγελου. Πήρα το πτώμα από το αυτοκίνητο του διοικητή και με έναν φίλο μου το έθαψα στο δάσος. «Βρείτε τον, θα σας δείξει το σημείο»,